Ο καταράκτης του παγετώνα Taylor είναι ένας έντονα κόκκινος καταράκτης που δεν περιμένει κανείς να δει στο παγωμένο τοπίο της Ανταρκτικής. Μια ομάδα επιστημόνων δηλώνει ότι έχει επιλύσει το μυστήριο που περιβάλλει τα κατακόκκινα νερά στους καταράκτες αίματος της Ανταρκτικής. Το παράξενο θέαμα που φαίνεται τρομακτικό ανακαλύφθηκε για πρώτη φορά το 1911 από τον γεωλόγο Thomas Griffin Taylor. Εκείνος υποστήριξε ότι αυτό οφείλεται στα κόκκινα φύκη που βρίσκονται στο σημείο. Μετά από 50 χρόνια ανακαλύφθηκε ότι το βυσσινή χρώμα προέρχεται τελικά από άλατα σιδήρου. Το ενδιαφέρον είναι ότι το νερό είναι διαυγές όταν βγαίνει από τον πάγο, αλλά αμέσως μετά γίνεται κόκκινο λόγω της οξύδωσης του σιδήρου από τον αέρα. Μια νέα μελέτη που εξέτασε δείγματα νερού ανακάλυψε ότι ο σίδηρος εμφανίζεται σε μια απρόσμενη μορφή. Δεν είναι ένα ορυκτό, αντίθετα έχει μορφή νανοσφαίρων που είναι 100 φορές μικρότερες από τα ανθρώπινα ερυθρά αιμοσφαίρια. Πρόκειται για μικρές νανοσφαίρες που είναι πλούσιες σε σίδηρο, αλλά έχουν πολλά διαφορετικά στοιχεία μέσα τους εκτός από σίδηρο, όπως πυρίτιο, ασβέστιο, αλουμίνιο και νάτριο. Για να θεωρηθεί κάτι ως ορυκτό, τα άτομα πρέπει να είναι διατεταγμένα σε μια πολύ συγκεκριμένη κρυσταλλική δομή. Αυτές οι νανοσφαίρες δεν είναι κρυσταλλικές, επομένως οι μέθοδοι που χρησιμοποιήθηκαν προηγουμένως για την εξέταση των στερεών δεν τις ανίχνευσαν. Οι επιπτώσεις αυτού του ευρήματος επεκτείνονται πέρα από την Ανταρκτική, ακόμα και πέρα από τη Γη. Πρόσφατα οι επιστήμονες εντόπισαν την πηγή του νερού. Πρόκειται για μια υποπαγετώνη λίμνη υπό υψηλή πίεση που είναι εξαιρετικά αλμυρή, χωρίς φως ή οξυγόνο, και σε αυτή την περιοχή υπάρχει ένα μικροβιακό οικοσύστημα που παρέμεινε απομονωμένο εκατομμύρια χρόνια. Υπάρχει πιθανότητα ζωή σε άλλους πλανήτες που έχουν ανάλογα δυσμενείς συνθήκες, αλλά μπορεί να μην έχουμε τον κατάλληλο εξοπλισμό για να τη βρούμε. Αυτό ισχύει ιδιαίτερα για ψυχρότερους πλανήτες όπως ο Άρης, όπου τα υλικά που σχηματίζονται μπορεί να είναι νανομεγέθη και μη κρυσταλλικά. Συνεπώς, η μέθοδή μας για τον εντοπισμό αυτών των υλικών είναι ανεπαρκής, αφού θα ήταν απαραίτητο ένα ηλεκτρονικό μικροσκόπιο μετάδοσης που επί του παρόντος δεν είναι εφικτό να τοποθετηθεί στον Άρη.